τα βιβλία της ορθοπαιδικής περιγράφουν αυτή την πάθηση με ένα πάρα πολύ ωραίο, εύστοχο επιφώνημα. Γράφει «Όχι μέση μου», γράφει ο φίλος Χαρτοφυλακίδης, που είναι μια κοινή έκφραση για αυτό το πράγμα που συμβαίνει στους περισσότερους Έλληνες και νομίζω σε όλο τον κόσμο. Η εσωτερική μοίρα βρίσκεται αντικείμενο πολλαπλών κακώσεων, οι οποίες έχουν να κάνουν με τις καθημερινές μας δραστηριότητες. Αν θέλουμε να εξηγήσουμε το γιατί πονάει η μέση περισσότερο, απλά μπορούμε να πούμε ότι το κέντρο βάρους του σώματος βρίσκεται κοντά στην εσωτερική μοίρα, έτσι, γύρω στον όμικρον 3 με όμικρον 4. Όταν έχουμε κάνει πολύ δυνατούς ηλιακούς, είναι λιγότερο πιθανό να μας πονεί στη μέση της ζώνης ή όχι? Αυτός είναι λίγο ένας μύθος. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Λέμε ναι. Έτσι οι ορθοπαιδικοί το διαλαλούν, κάνε ραχαίους, κάνε... Κάνε ραχαίους, κάνε χιλιακούς. Το πρώτο το πίσω, ας πούμε, και βάζει γερό κορμό. Σύμφωνο. Ένας ο οποίος είναι γυμνασμένος και πέσει, δεν μπορεί να χτυπήσει. Ναι. Το θέμα είναι ένας γυμνασμένος που έχει γρηγορότερη αποκατάσταση από ένα που είναι αγύμναστος. Αλλά γενικά η μέση είναι θέμα πώς τη χρησιμοποιείς. Έτσι. Αυτός είναι ο κύριος ρόλος στον οποίο αποδίδουμε τις περισσότερες βλάβες. Να πούμε λοιπόν ότι αποτελείται η εσωτερική μοίρα από 5 δυνατούς χοντρούς σπονδύλους ονόματι τύπης, είναι τυπικοί σπόνδυλοι αυτοί που αποτελούν τη μέση, δεν έχουν ιδίως γνωρίσματα όπως έχουν οι αυγενικοί ή όπως έχουν οι θωρακικοί, είναι μεγάλοι, συμπαγείς και χωρίζονται ανάμεσά τους με τους δίσκους. Ο δίσκος ο οποίος είναι το κομμάτι το οποίο είναι το αντικείμενο της βλάβης, έτσι, γιατί το οστό, αν δεν είναι κάταγμα, δεν έχει βλάβη. Ο δίσκος είναι αυτός που την πατάει σε κοινά. Έτσι, αποτελείται από ένα πυκτοειδή πυρήνα στο κέντρο, ο οποίος έχει μια σύσταση περισσότερο 80% νερό και το υπόλοιπο είναι πρωτεΐνες. Έτσι, νουκλεοπολπόζο λοιπόν. Και ένα περιφερικό τμήμα, το οποίο αποτελείται από ίνες κολαγόνου, οι οποίοι συγκρατούν αυτό το ζελέ στο κέντρο, έτσι, και ο σκοπός του είναι ακριβώς αυτός, να μείνει το υγρό στοιχείο, το ζελέ, να μείνει στο κέντρο. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτούς τους σπονδύλους έχουμε αυτό το δίσκο, ο οποίος έχει δύο σκοπούς. Ο ένας είναι το αμορτισέρ. Έτσι. Ο άλλος είναι... Πάρα πολύ ωραία, είναι η κινητικότητα. Έτσι, αν είχαμε οστά πάνω στα οστά, την ώρα που τα σκύβαμε, πέφταμε όλοι κάτω. Έτσι. Αυτό λοιπόν το πράγμα, το συζευτικό υλικό, μας δίνει την κίνηση. Οσφυγική μοίρα, η οποία σχεδόν κάνει όλες τις κινήσεις, έτσι, κινείται σε 3 άξονες, κάνει κάμψη